Και βγαίνουμε για την πρώτη μας μέρα στην Ίσυρο. Είμαι πάνω στον εμποριό, σε ορεινό χωριό. Αυτό που δεν έχουμε καταλάβει περισσότεροι είναι ότι η Νήσυρος είναι ουσιαστικά ένα ηφαίστειο. Άμα δείτε αεροφωτογραφίες δηλαδή στο ίντερνετ, θα δείτε ότι είναι στην ουσία ένα ηφαίστειο το οποίο βγαίνει μέσα από τη θάλασσα. Είναι απόλυτα κυκλική και στο κέντρο φαίνεται ολοκάθαρα ο κρατήρας. Ο κρατήρας είναι επισκέψιμος όπως τα ξέρετε και θα πάω κάποια πρωινή ή απογευματινή ώρα γιατί καίει πάρα πολύ να περπατήσω πάνω του. Φυσικά και το μουσείο ήταν κλειστό, αλλά τουλάχιστον ανεβαίνοντας εδώ πέρα επάνω είχα την ευκαιρία να δω τον κρατήρα από μια διαφορετική γωνία που είναι πολύ όμορφα. Το έδαφος είναι πολύ διαφορετικό σε σχέση με ό,τι μας φαίνεται συνηθισμένο και όχι μόνο στο κρατήρα μέσα, αλλά παντού τριγύρω. Ας πούμε και σε αυτό το σημείο που κάθομαι τώρα. Έχει σούπερ μάρκετ κάπου κοντά? Εδώ. Θέλετε να βοηθήσω? Όχι, ευχαριστούμε. Ανεβαίνω για να γυρίσω στο δωμάτιο και βλέπω αυτήν εδώ πέρα την πινακίδα και δεν πολύ καταλαβαίνω τι λέει και βλέπω αυτή την πόρτα δίπλα και πάω να πλησιάσω. Εντάξει, μέσα καίει. Μία φυσική σάουνα στην Ίσυρο. Δεν ξέρω πόση θερμοκρασία έχει εδώ πέρα μέσα, αλλά είναι πραγματικά σαν σάουνα. Σάουνα από το ηφαίστειο σε ένα χωριό στην Ίσυρο. Που βγήκα έξω που είναι μια ζεστή μέρα και μου φαίνεται ότι έχει φοβερή δροσιά. Στην Τήλο το ρητό ουδέν κακό να μηγές καλού μου εφαρμόστηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Τι θέλω να πω, ερχόμενος εδώ είχα κλείσει μέσω του booking ένα συνηθισμένο δωμάτιο το οποίο το επιδοτούσε και μου έβγαινε σε μια καλή τιμή γιατί θα κάτσω 3 βράδια εδώ, δεν μπορώ να φύγω νωρίτερα με το πλοίο. Όταν πήγαμε ως εκεί είχε ενοχλητικό θόρυβο γιατί είχε ξύλινη οροφή και υπήρχε μια οικογένεια με ένα παιδάκι από πάνω και Φυσικά είχα προπληρώσει όμως τα δωμάτια. Ρωτάω τον άνθρωπο, υπάρχει κάποια λύση γι' αυτό? Και μου λέει, μη σκάς, θα σε πάω εγώ κάπου αλλού με την ίδια χρέωση. Να σας δείξω που με έφερε. Λοιπόν, αυτός είναι ο κάτω χώρος, τελώς παραδοσιακός, ο οποίος έχει και ένα φεγγίτι στην οροφή, τον οποίο όμως εγώ τον έχω κλείσει γιατί έχει αρκετό ήλιο τώρα. Προχωράμε. Αμάν. Τι είναι, παιδιά? Μπανάκι. Πάει και πάει και πάει. Δεύτερο υπνοδωμάτιο. Γιατί, που ξέρεις, μπορεί να γνωρίσεις και δύο Σουηδέζες στο λιμάνι και να σου πούνε, κύριε Τάκη, δεν έχουμε πού να κοιμηθούμε. Ανεβαίνουν τα σκαλοπάτια
Και εδώ είναι ο επάνος χώρος, όπου έχει ένα ευρύχωρο σαλόνι με μεγάλα ανοίγματα, μια μεγάλη κουζίνα με πλυτήριο, που ήταν αφορμή για μένα να βάλω και μια πουγάδα, και βεραντούλα που αυτή τη στιγμή όμως έχει πολύ ήλιο. Τι βεραντούλα δηλαδή? Βεραντάρα. Τριαντάφυλλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που έκανες για μένα. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι ότι, εκτός από το ότι σου έχω αφήσει ένα μπουκάλι κρασί στο ψυγείο, να πω και δημόσια ότι σε ευχαριστώ πολύ για αυτή την πράξη σου. Και το δωμάτιο λέγεται Kafka Stone Houses, είναι στον Εμποριό, στην Ίσυρο. Περνάτε από τα δεξιά προς τα αριστερά και βλέπετε το μουσείο και μετά θα βάλουμε μια δεκάλεπτη προβολή και πηγαίνει στη Disney Sea. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ. Αυτός είναι μόνο ο φλοιός δηλαδή, έτσι? Ακριβώς από κάτω 1.500, 3.000, 3.800, 4.300. Μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, μόλις λίγα 24 ώρα, 8 δισεκατομμύρια τόνοι λιωμένων δέντρων εκτοξεύονται στην ατμόσφαιρα, παράγοντας πάνω από 20 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα ηλιθρότητας και στάχτης. Παραλία με οδικό δίκτυο μου δείχνει το αυλάκι, το οποίο είναι κάτω από την οικιά, και αποφάσισα να δοκιμάσω την τύχη μου. Λοιπόν, είναι ξεκάθαρα λάβα που έχει κυλήσει σε αυτό το σημείο και έχει φτάσει στη θάλασσα. Θα κάνω μία βουτίτσα και θα ανέβω. Κάποτε είχαν ζωή αυτά. Βγαίναν άνθρωποι στο μπαλκόνι, πίνανε καφεδάκι μπροστά στη θάλασσα. Πάρα πολλά σπίτια όμως είναι παρατημένα στα νησιά, καθώς ο κόσμος έφευγε. Μπορεί να το φανταστείτε αυτό το σπίτι με ζωή μπροστά στη θάλασσα, σε αυτό το μέρος. Πάντα είναι ωραία να ξεκινάς τη μέρα σου πολύ πρωί, ειδικά σε ένα road trip. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο ηφαίστειο στον κόσμο που να μπαίνεις μέσα στην καλτέρα με παπί. Λοιπόν, φοράμε τη μασκούλα που δεν τη φοράμε πουθενά αλλού, γιατί κανείς δεν φοράει μάσκα. Από τότε που έφυγα από Αθήνα δεν έχω δει έναν άνθρωπο να φοράει μάσκα. Και παίρνουμε τη Μυρτώ, που την έχουμε μαζί μας πάντα στα ταξίδια με το καράβι, γιατί βοηθάει πολύ στην ναυτία. Και ευωδία. Πάμε. Και εδώ πέρα σου λέει, παιδάκια, άμα θέλετε να κατέβετε εδώ πέρα μέσα, το ελληνικό κράτος δεν παίρνει καμιά ευθύνη. Άμα γίνει καμιά στραβή, και φτάσαμε, περπατάω κανονικά πάνω στον κρατήρα. Έχουν τοποθετήσει σκηνάκια, πέρα από τα οποία δεν μπορείς να πας. Προφανώς επειδή το έδαφος είναι πολύ καυτό. Διάβασα κάπου ότι σε πολλά σημεία εδώ πέρα το έδαφος αγγίζει στους 100 βαθμούς Κελσίου. Πόσο αυτή η γη είναι μάνα όλων μας και πώς τις φερόμαστε, έτσι. Εντελώς εξωπραγματικό. Τέτοια λευκά πετρώματα
θυμήθηκα πως έχω δει και στη Μήλο. Βέβαια είναι λογικό, γιατί και στη Μήλο υπάρχει ενεργό ηφαίστειο. Τα ενεργά ηφαίστεια που έχουμε στην Ελλάδα είναι 4. Αυτό εδώ της Μήλου, της Σαντορίνης και στα Μέθανα. Και εκεί πέρα ψηλά πρέπει να υπάρχουν και άλλοι κρατήρες. Βλέπω ένα μονοπατάκι εκεί, μήπως αξίζει να πάω. Είναι λίγο άγρια δύση, αλλά προς το σεληνιακό του. Ωραία, είναι, άξιζε. Οι μπαταρίες προφανώς είναι επειδή παρακολουθούν με αισθητήρες τη δραστηριότητα του ηφαιστείου για να προβλέψουν το επόμενο μπαμ. Όμως από ό,τι παρατηρώ, οι μπαταρίες δεν είναι συνδεδεμένες. Κάπως έτσι λοιπόν είναι το φρέσκο χωματάκι. Γι' αυτό και στην περιοχή, όπως είπαμε, τα εδάφη είναι πολύ γόνιμα. Όχι μόνο εδώ, κοντά σε όλα τα ηφαίστεια. Και οι άνθρωποι πάνε και μένουν κοντά στα ηφαίστεια, παίζοντας ένα τζόκερ γενεών. Δηλαδή δεν θα τύχει στη δικιά μου τη γενιά, θα τύχει στην επόμενη. Δεν θα τύχει στην επόμενη γενιά, θα τύχει στην παραεπόμενη. Κάποια στιγμή όμως με μαθηματική ακρίβεια θα τύχει. Γύρισα πίσω στο δωμάτιο. Τελικά η ιδέα με τη μάσκα δεν ήταν και πάρα πολύ καλή, γιατί το ότι μύριζα κολόνια τόση πολλή ώρα γλίτωσα από τις μυρωδιές, αλλά με ζάλισε. Τώρα ήρθα να μαζέψω, να κάνω το πρωινό μου. Η εκπομπή περιέχει τοποθέτηση προϊόντος και λέω θέλω τα πρωινά μου στο επόμενο ταξίδι. Και θα τα μαζέψω να φύγω το απόγευμα, πάω Κάλυμνο. Ωραίο είναι το μανδράκι, γραφικά σοκάκια έχει. Εγώ τη τέχνη μαθαίνεται, στη δείχνει κάποιος, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι που να εμφυτώ είναι η αρμονία και το καλό γούστο. Σωστό. Σε όλα, όχι μόνο στα κοσμήματα. Ναι. Ωραία. Και πάνω απ' όλα είναι γιατί αγαπάω αυτό που κάνω. Ναι. Συνδυάζω τα χρώματα, συνδυάζω τα υλικά, ανακατεύω, ψάχνω, βρίσκω υλικά. Αλλά είναι όλα ηφαιστειογενή. Πρέπει να υπάρχει ηφαίστειο για να υπάρχει αυτή του είδους η πρώτη ύλη. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Μέρη. Παρακαλώ, χάρηκα. Κυρία Μέρη Ασημακοπούλου. Ναι. Στο Facebook είμαι ακριβώς έτσι εγγλέζικα. Ωραία. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Δεν μπορώ να μην παρατηρήσω, τουλάχιστον στα 3 μικρά νησιά που έχω περάσει, στην Κρήτη όχι τόσο πολύ, τόσο έντονα, δεν φαίνεται τόσο έντονα, όσο στη Σύμη, στην Τήλο και στην Ίσυρο, πόσο, εντάξει, εκτός του ότι είναι πιο ήρεμοι οι άνθρωποι, αλλά φαίνεται ότι ζουν και πιο ευτυχισμένα. Δηλαδή παρατηρώντας τους την ώρα της δουλειάς, στο καφενείο, στο δρόμο, όχι μόνο πώς φέρονται στον τουρίστα, σε μένα ας πούμε, αλλά στο πώς μιλάνε και μεταξύ τους. Δείχνουν την εικόνα ότι περνάνε καλύτερα τη ζωή τους. Δηλαδή τους λες μια φορά καλημέρα εσύ και συνανταποδίδουν 10 φορές πίσω. Σου μιλάνε με έναν τέτοιο τρόπο που ανοίγει η ψυχή σου. Σε βοηθάνε, σου χαμογελάνε, σου πιάνουν την κουβέντα. Πράγματα που στην Αθήνα είναι αδιανόητα, έτσι. Δηλαδή, αν πεις σε έναν ξένο άνθρωπο στον δρόμο καλημέρα, καταρχήν δεν είναι σίγουρο για το αν θα σου πει καλημέρα, αλλά νομίζω ότι θα σε κοιτάξει παράξενα. Θα πει αυτός τώρα τι θέλει από μένα. Αλλά νομίζω ότι εδώ και πολλά χρόνια, δεν ξέρω, δεκαετίες, κάτι στην Αθήνα πάει πολύ στραβά.
Δηλαδή δεν είναι όμορφο, δεν έχει καμία σχέση με τον τρόπο που πρέπει να ζει ο άνθρωπος. Λοιπόν, ενώ δεν το περίμενα με τα λεπτά του λαστιχάκια να πηγαίνει και στην άμμο, αλλά το παπί πάει και στην άμμο. Και όταν λέμε άμμο, εννοούμε άμμο, έτσι. Σίγουρα βοηθάει το χαμηλό ροπομοτέρ, το ελάχιστο βάρος και το ότι δεν έχει συμπλέκτη, αλλά δεν σταματάει πουθενά. Και για να απαντήσω και σε 2-3 φίλους που με έχουν ερωτήσει γιατί έχεις φύγει με το παπί για ταξίδι, να πω ότι η πρώτη-δεύτερη μέρα είναι λίγο το σοκ, μετά προσαρμόζεσαι στους ρυθμούς του παπιού, κάνεις σίγουρα λιγότερα χιλιόμετρα μέσα στη μέρα, αλλά κουράζεσαι τελικά το ίδιο με τη μηχανή. Αν και αναλυτικά για την εμπειρία μου το πώς είναι να ταξιδεύεις με παπί, θα την πω αργότερα. Αντίο Νήσιρος, πάμε Κάλυμνο.